Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Θα μιλήσεις εσύ. Καλά είστε. Λοιπόν, παιδιά μου, γυρίσαμε 1,5 χρόνο μετά, γύρισα και έφερα μαζί μου και την Ιωάννα, γιατί... Γεια σου Ιωάννα, τι κάνεις, πώς είσαι? 1,5 χρόνο μετά αυτό, γιατί ξέρω εγώ δεν είχα χρόνο. Τέλος πάντων γύρισα 1,5 χρόνο μετά κούκλα και απαστράπτουσα για να σας κάνουμε ένα φοβερό βίντεο προς γνώση και συμμόρφωση για να βάφεστε κορίτσια και αγόρια που μας βλέπετε να μάθετε να τα λέτε στις κοπέλες σας, δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν έχω δίκιο. Η Ιωάννα τώρα θα δέσει τα μαλλιά της, δέσε τα μαλλιά σου Ιωάννα και θα γίνει της τρελής τώρα. Εντάξει τώρα τι να σας πω, θα πιω και λίγο καφέ. Φοβερό και τη μακιγιέρ πρέπει να συνέλθει. Κόκλα. Λοιπόν, τι γελάς ρε. Λοιπόν, τίποτα τόση ώρα, το σίδερο. Λοιπόν, θα βάψουμε την Ιωάννα. Η Ιωάννα ούβλα πήγαινε λίγο πιο πίσω γιατί δεν μπορώ να καλλιτεχνήσω. Σε ευχαριστώ κούκλα μου. Περίμενε. Εδώ. Για γύρνα. Κούκλα. Λοιπόν, κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα θα βάλουμε make-up. Γιατί πρέπει να βάλουμε make-up τώρα, γιατί το βάζουμε δεν ξέρω. Φροντίζουμε πάντα να έχει ποσό. Δεν πειράζει, θα το πιάσουμε μετά οι καλλιτέχνες. Δεν πειράζει! Δεν έχει σημασία τώρα. Πρέπει να βάζουμε make-up πολύ. Σοβάς. Πολύ. Ρε Ιωάννα, μην χαλάς, γιατί θα σπάσει το make-up. Σαν τη μάσκα. Δεν έχει σημασία σε τι χρώμα είναι τώρα το make-up, απλά θέλουμε να καλύψουμε το άσχημο πρόσωπό μας, ξέρω εγώ, αυτό σκεφτείτε. Εδώ θα σου βάλω και στα μαλλιά, θα σου αλλάξω χρώμα, θα σε κάνω καινούριο. Απλώνεται μέχρι εδώ κάτω, να είναι πολύ έτσι. Κάτσε ρε Ιωάννα, μην γελάς. Θα το δει η μάνα μου και θα κλαίει 10 χρόνια. Περιμένετε. Με τα χέρια έτσι όλα, να. Για να σε δω ρε Ιωάννα, είσαι μια κουκλίτσα. Λοιπόν, κάτσε ρε Ιωάννα. Μέχρι ένα σημείο πρέπει να το κάνεις για να φαίνεται και διαφορά. Βέβαια, μέχρι εδώ θα στο κάνω. Από εκεί και κάτω δεν θα σε βάψω. Δεν έχω φέρει στόχο μαζί. Λοιπόν. Έλα ρε Ιωάννα, μην γελάς. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνεις ότι δεν θα βγει σωστό. Βάζουμε τώρα 3 τόνους make-up. Η Ιωάννα τώρα είναι ξανθούλα. Καστανοξανθούλα. Λοιπόν, FIFA, βάλε την κόμενά σου να δει αυτό το βίντεο για να βάφετε ωραία. Λοιπόν, εδώ, για να σε δω, καλά, εντάξει, έχω καλλιτεχνήσει τώρα, τι να λέμε. Λοιπόν, τώρα, κάτσε γιατί έχω λίγο ακόμα εδώ, μην πάει χαμένα. Κούκλα, καλά, εντάξει, κάλυψη, έχω καλύψει μέχρι και την τελευταία τρίχα που υπάρχει. Τώρα θα τις βάψω τα φρύδια, θα τα κάνουμε σωστά, παιδιά είναι πολύ βασικό να... Σπάλω και λίγο εγώ. Φέρνω στο χέρι μου. Είναι πάρα πολύ βασικό να βάφουμε σωστά τα φρύδια. Είδες τώρα γέλαγες και εδώ έχει σπάσει λίγο τα 3 κιλά make-up. Λοιπόν, δώστε βάση στο φρύδι, παιδιά, θα σας τη δείξω μετά. Έτσι εδώ, δεν έχει σημασία, απλά πρέπει να κάνουμε ένα ωραίο φρύδι. Έτσι, το θες με γωνία ή χωρία? Μα πώς να είναι. Άντε, θα στο κάνω με γωνία τυχερούλα. Έτσι εδώ. Μεγάλο θα στο κάνω, γιατί τώρα είναι και στη μόδα τα μεγάλα φρύδια. Καλά, μάλισο, ωραίο. Για να δω. Καλά, εντάξει. Έτσι κυκλοφορούν όλες, Ιωάννα. Έτσι κυκλοφορούν όλες. Γιατί είναι της μόδας αυτό. Λοιπόν, κάτσε. Εδώ να είναι σωστό. Καλά, εντάξει. Μια κουκλίτσα. Κάτσε ρε εσύ, Ιωάννα, σε παρακαλώ, δεν βλέπεις ότι δημιουργώ? Μαμά, συγγνώμη. Λοιπόν, όσες μας βλέπετε, παιδιά, έτσι... Μα θα σου βγάλω το μάτι, κούκλα μου, άφησέ με να δημιουργήσω. Έτσι το μάτι, ενώ κάνεις τα φρύδια πολύ έξω. Έτσι πρέπει να βάφεστε όλες. Γιατί, παιδιά, εντάξει, τώρα εγώ σας βλέπω έξω και γελάμε. Ξέρω εγώ. Γιατί δεν βάφεστε καθόλου σωστά. Μόνο μερικές κοπέλες βάφονται έτσι καλά. Γιατί αυτές οι κοπέλες, ρε παιδιά, ξέρετε τι έχει γίνει, θα σας πω. Εντάξει, έχουν κάνει κάποια μαθήματα, είναι επαγγελματίες, δεν ξέρω, αλλά πραγματικά βάφονται φοβερά κάποια κορίτσια. Έτσι, δηλαδή, όπως βάφω εγώ την Ιωάννα.
Για να σε δω. Εντάξει, έχει λίγη διαφορά νομίζω. Μμμ. Αλλά εντάξει, να το μεγαλώσω λίγο. Δεν τρέχει μία, ρε φίλε. Δωρεάν είναι, ας πούμε, το μολύβι. Αλλιώς δεν έχει και νοστιμάδα, καταλαβαίνεις. Τώρα κανονικά πρέπει να το χτενίσουμε το φρύδι, αλλά μιας και η Ιωάννα δεν έχει φρύδι πολύ δικό της, κοίτα εδώ πώς φαίνεται ρε γαμότο δηλαδή. Μιας και η Ιωάννα δεν έχει πολύ φρύδι δικό της, τι να χτενίσω, ας πούμε, το μέτωπο. Δεν, δεν γίνεται. Καλά, κούκλα Ιωάννα. Εδώ μόνο δεν μ' αρέσει λίγο. Μια. Εντάξει, τώρα πολύ καλύτερα. Εντάξει, κούκλα μαλάκα. Εντάξει, τώρα τι να σου πω. Θα ρίξω γκομενάκια σήμερα. Σήμερα θα γίνει της τρελής μπουρναζάρα, θα βγούμε κούκλι. Λοιπόν, τώρα θα σας πω τι θα γίνει, επειδή είμαστε... Να κάνω και τα φρυδάκια. Για κάνε να σε δω. Έτσι πέφτουνε. Λοιπόν, επειδή είμαστε και πολύ σωστές στο μακιγιάζ, θα πάρουμε αυτό εδώ που είναι βάση. Πρέπει να κάνεις και έτσι, να δείχνεις. Πρέπει να κάνω swatch. Πρέπει να δείχνω. Πρέπει να δείχνεις. Λοιπόν, θα σας δείξω αυτό. Είναι το Radiant. Εδώ το βλέπετε. Είναι... Πόσο το έχω πάρει αυτό? 8,35 έλες, μωρή κλέφτες, για μια βάση. Τέλος πάντων, είναι της Radiant. Είναι eyeshadow base, λέει πάνω. Τώρα τι να σας πω, βρωμάει σαν ψοφίμι, αλλά κάνει δουλειά. Τώρα πώς θα το βγάλω αυτό? Με το χέρι. Όχι, δεν γίνεται ρε φίλε, έχω τον ήχη. Θα το βγάλω με αυτό, γιατί θα παρεξηγηθεί κανείς, ας πούμε. Βγάζω εγώ τώρα, έβαλα πάρα πολύ, γιατί δεν ξέρω, έτσι μου ήρθε. Κλείσε το ματάκι, Ιωάννα. Βάζουμε αυτό εδώ το κολόδες πράγμα, που είναι σαν να... Τέλεια, το βάζει σε όλο το κινητό βλέφαρο. Εδώ, Ιωάννα, να σε βλέπουν το παιδί, μπράβο, κούκλα. Εδώ. Μπορείς να τα ανοίξεις το μάτι σου, μωρή, έχω βάλει πολύ. Εντάξει. Λοιπόν, λίγο βάζαμε. Δεν φαίνεται. Όχι, δεν είναι. Αυτό είναι βάση. Είναι για να κάτσει καλά η σκιά. Θέλεις να σε βάψω έντονα. Για βραδινό μακιγιάζ. Βραδινό. Βέβαια. Λοιπόν. Έχω να πάω κάπου μετά. Στο τσίρκο. Λοιπόν, θα σου βάλω καλοκαιρινά χρώματα. Μην το δοκιμάσετε σπίτι. Ναι, do not try this at home. At home. Λοιπόν, κλείσει το μάτι, Ιωάννα. Της βάζω εδώ μία φοβερή, ας πούμε, σκιά μπρονζέ. Ξέρω. Τώρα, κορίτσια, δεν είναι ανάγκη να πεθαίνετε κιόλας για να τη βάλετε σωστά. Ποιος σχέστηκε, ας πούμε, δεν το δει και κανείς. Πολλοί θα το δουν, λίγοι θα το καταλάβουν. Λοιπόν, βάζουμε εδώ, κάνα 3 τόνους, ας πούμε, φανταστείτε. Μην την τσιγκουνευτείτε τη σκιά. Γιατί η σκιά είναι το ίμιση του παντός, ξέρω εγώ. Σαν να μην έχετε κάνει δουλειά πουθενά άλλου. Έτσι. Λοιπόν, θα σας τη δείξω κιόλας. Βάζω από τη Ράντι. Όχι, τι είναι αυτή? Αντριάννα Καρεμπέ, να μην μας βλέπετε κιόλας. Βάζω αυτή. Όχι, αυτή. Αυτή, βλέπετε? Είναι πάρα πολύ ωραία. Κάτσε, Ιωάννης, βάλω 2-3 φορές ακόμα. Έτσι, και να είναι ωραία. Φοβερό. Δεν πειράζει, δεν είναι ανάγκη δηλαδή να το βάλετε ακριβώς πάνω στο μάτι και λίγο έξω, εντάξει, δεν χάθηκε και ο κόσμος. Καλά δεν λέω, ρε Ιωάννα. Σημασία έχει να βαφτείς έξω, να βγεις έξω βαμμένη. Και θα της κάνω τώρα εδώ ένα κόψιμο, παιδιά, με αυτό το... Εντάξει, τώρα με αυτό εδώ το φοβερό το πράσινο κάτι. Έχει πράσινο, τα χρώματά μας είναι μπουρδέλο. Εντάξει, πειράζει. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό, παιδιά, τώρα που θα σας δείξω. Παίρνετε πινέλο κοντούρ, κλείσε μάτι και κάνετε έτσι εδώ πάνω. Τώρα μέχρι που, όπου γουστάρετε. Θέλετε να το φτάσετε φρύδι, εγώ θα το φτάσω φρύδι τώρα εδώ στην Ιωάννα. Για να είναι και γαμάτι. Άνοιξε λίγο το ματάκι σου, να το κάνει να έχει βάθος. Τώρα που βάθος και είναι βάθος αμέτρητο εδώ πέρα, όπως το έχω κάνει. Λοιπόν, έτσι και εδώ να κάνουμε γωνία. Ρε πούστη μου, δεν είναι καλά τα χρώματα για να δείτε τι φοβερό δουλειά έχω κάνει εδώ. Λοιπόν, καλά φοβερό. Θέλεις να την τραβήξω, να τη φέρω στο μάτι σου? Όχι, έρχομαι εγώ κοντινά να καταλάβουν τα κορίτσια πώς το πω. Λοιπόν, θα της βάλω μολύβι, γιατί εγώ δεν έχω eyeliner, αλλά το βάζω φοβερά το μολύβι. Κλείς το μάτι σου, κόκλα μου. Έτσι εδώ. Εδώ. Μην το φοβάστε, ρε παιδί μου, το μολυβάκι, δηλαδή μην νιώθετε άσχημα για το μολύβι. Ούτε ευθεία, ούτε τίποτα. Κοιτάξτε. Άμα το έχει το χέρι σου, το μακιγιάζ, δηλαδή γίνεσαι απίστευτη. Εδώ.
Κάτσε να κάνω και το σωστό κόψιμο, τη γωνία δηλαδή. Γιατί η γωνία είναι όλο το πράγμα. Εδώ. Για να δω. Εντάξει. Σαν την Κλεοπάτρα είσαι μεθυσμένη. Βλέπετε τι δουλειά κάνει, κορίτσια, το μολυβάκι το μαύρο. Εδώ η Άννα, έλα, πόζερε. Λοιπόν, τώρα ακούστε να σας πω, ποιος γαμιέται, θα κάνουμε κοντούρ τώρα. Ιωάννα, θα σου κάνω και κοντούρ. Γιατί εμείς Θέλω να ανοίξω κανένα άλλο φως, μου φαίνεται. έχουμε κανένα άλλο φως. Α, δεν έχουμε εκεί. Τι να κάνουμε ρε γαμότο, ξέρεις που θα φαινότανε καλά. Στο σαλόν. Αλλά τώρα να σε ξεβάψω και να σε ξαναβάλω. Τέλος πάντων, θα τα δείτε έτσι και μετά θα προσπαθήσουμε να τα φτιάξουμε λίγο τα χρώματα. Θα κάνω τώρα ένα contouring στην Ιωάννα. Εντάξει, δεν πειράζει, το έχουν πιάσει τα μένα. Το έχετε... Ναι, αυτό έχει σημασία. Λοιπόν, τι πινέλα και μαλακίες τώρα και τέτοια, ό,τι έχετε, ξέρω εγώ, στο χέρι σας. Εγώ θα χρησιμοποιήσω το πινέλο που τις βάζω και σκιά, γιατί... Ποια είναι? Α, τα ξεχνάω αυτά, ρε γαμώτα. Γι' αυτό μου έλεγες. Λοιπόν, αυτό είναι της Μπουρτζόρς, μωρή. Τέλος πάντων, είναι... Μπουρζουά. Δεν καμιέται τώρα. Έχει σβηστεί και λίγο. Χεστήκαμε τώρα, πώς το λένε, παιδιά. Πάμε, μας αρέσει το χρώμα, το παίρνουμε. Λοιπόν, θα τις κάνω κοψίματα τώρα. Στα κοψίματα κανονικά πρέπει να ακολουθούμε τη λογική από το κόκαλο, ας πούμε, του αυτιού, από εδώ δηλαδή και κάτω. Αλλά άμα νομίζετε ότι δεν το θέλετε εκεί, ξεκινήστε το παλού. Δεν τρέχει τσάι, παιδιά. Καλά δεν τα λέω, ρε Ιωάννα. Έτσι. Λοιπόν, έτσι εδώ τις κάνουμε μία γραμμή. Καλά κουκλίτσα. Τι να λέμε τώρα. Εδώ τις κάνω για να φανεί ότι έχει μάγουλα, ρε παιδί. Ότι δεν έχει μάγουλα, όχι ότι έχει. Ναι. Εδώ δεν θα τις κόψω το μέτωπο καθόλου, γιατί δεν έχει και πολύ, ξέρω εγώ. Πού αλλού να τις κάνω. Δεν γαμιέται, θα τις κόψω και λίγο τη μύτη. Έτσι εδώ. Όπε, εδώ δεν έβαλα, ρε. Έτσι. Δεν γαμιέται, θα σου κόψω και το μέτωπο, ρε Ιωάννα, και τι να λέει. Το θέμα είναι να το κάνουμε σωστά, έτσι. Να δείχνουμε σωστά στα κορίτσια. Δεν τα λέω καλά. Θα τις κάνω και το κάδρο εδώ της Ιωάννας και επειδή τώρα δεν με βολεύει αυτό το πινέλο, λέω να πας να γαμηθείς και θα πάρω ένα άλλο που έχω χρησιμοποιήσει, ας πούμε, για τα μάτια. Και τι να λέει. Το βάζουμε εδώ. Κουκλίτσα. Κουκλίτσα, ναι. Το βλέπετε. Εντάξει ρε Ιωάννα, δεν θα το δει κανένας. Ηρέμησε δηλαδή αμέσως να το δείξεις. Λοιπόν, και θέλουμε τώρα να τις κάνουμε... Μίλα εδώ λίγο στα παιδιά να φέρω το κάνει. Μίλα. Μίλα ρε Ιωάννα. Δοκιμασμένο. Έχουμε ρίξει τουλάχιστον πόσους? 20. Αυτό. Με αυτό το μακιγιάζ. Λοιπόν, και επειδή τώρα έχω πάλι νύχια, δεν μπορώ να πάρω, ας πούμε, κονσίλερ. Είναι μια παλέτα αποχρωματισμού, τέλος πάντων, της Λόβι. Θα πάρω κονσίλερ τώρα το πιο ανοιχτό. Ποιο είναι το πιο ανοιχτό, ρε? Τούτο. Λοιπόν, και επειδή, ξέρω εγώ, θα χαλάσω τα νύχια μου, θα το βάλω έτσι με το δάχτυλο και τι να λέει. Έτσι εδώ, για να τη φωτίσω λίγο, γιατί είναι βασικό κομμάτι. Θα τις βάλω και εδώ κάτω από τα μάτια, πολύ κάτω από τα μάτια. Καλά, φοβερό. Εντάξει, ξέρεις τι θα γίνει με αυτό. Το μπουρνάζει. Εντάξει. Εδώ πολύ. Πάμε τζότζο το βράδυ. Και εδώ θα σου βάλω έτσι, για να ξανοίξει ρε παιδί μου λίγο. Θα σου βάλω και εδώ. Και εδώ λίγο. Όπου υπάρχει. Όπου υπάρχει. Όχι, εντάξει είμαστε. Και τώρα παίρνω ένα σφουγγαράκι αντεγιά. Δεν έχει σημασία για που θα είναι. Και τώρα προσπαθώ όλο αυτό να το σβήσω και να το κάνω να φαίνεται πολύ φυσικό. Γιατί αυτή είναι η λογική, ρε παιδιά, στο μακιγιάζ. Το φυσικό. Γιατί γελάς? Σ' αρέσει όπως τα κάνω? Ζηλεύεις που δεν τα ξέρεις? Λοιπόν, τέλεια. Θα σε μάθω μια φορά. Θα σου δείξω, θα σου κάνω μαθήματα 35 ευρώ η ώρα. Και εδώ τώρα, εντάξει, τώρα πώς θα γίνει εδώ στη μύτη δεν έχει σημασία. Έτσι, πασαλείψτε το λίγο, ρε παιδί μου, να φαίνεται. Και παίρνετε και εδώ και κάνετε έτσι. Κάτσε ρε Ιωάννα, κλείνεις τα μάτια σου δηλαδή, χαλάς το μακιγιάζ. Έτσι. Έτσι εδώ. Θα να μπει πουθενά, θα σου πω ότι θα γίνει μετά.
Εδώ τέλειο. Εδώ πάνω από το χείλος δεν θέλω να το καλύψετε πολύ. για να φωτίζεστε. Έχω συνειβάνει. Τι είναι αυτό κοντού, Αυτό τώρα που σου έβαλα. Είναι κονσίλ. Έχω συνειβάνει κοντού. Λοιπόν, για να δω. Εντάξει, έτσι μια κούκλα φανταστική. Και ακούστε να σας πω τώρα τι Έτσι ρε Ιωάννα, έτσι βγαίνουν τα κορίτσια έξω. Λοιπόν, θα σας πω τώρα τι γίνεται. Επειδή η Ιωάννα, ρε παιδί μου, έχει ένα βραδινό μακιγιάζ, όπως βλέπετε όλοι, θέλω να τονίσω λίγο τα μάτια της από κάτω. Θα πάρω μια άκυρη σκιά. Τώρα το χρώμα μου ήρθε. Αυτή ξέρω εγώ. Εγώ βάζω αυτή τώρα, που είναι λίγο εδώ. Είναι λίγο μοβ και έχει κάτι περίεργα. Πετάγονται κάτι παράθυρα εδώ στην οθόνη μας. Φύγε ρε. Φύγε. Ωραία. Λοιπόν, θα το βάλω κάτω από το μάτι της Ιωάννας αυτό, έτσι για να την τονίσω λίγο. Καταλαβαίνετε. Κοίταγε πάνω κούκλα μου, έτσι είναι σωστά το μακιγιάζ σου. Έτσι. Έτσι εδώ. Δεν είναι ανάγκη να το φτιάξετε τέλεια, γιατί το μακιγιάζ από μόνο το είναι τέλειο. Λοιπόν, τι άλλο να σου βάλω, ρε Ιωάννα. Κραγιόν. Ναι, λοιπόν, εγώ... Μάσκαρα, πολύ. Ακούστε να σας πω, δεν έχει σημασία τι προϊόντα χρησιμοποιείτε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για αυτό το υπέροχο μακιγιάζ, οποιοδήποτε προϊόν έχετε, για διάφορες χρήσεις. Για διάφορες χρήσεις, ρε παιδί μου. Τώρα εγώ, ας πούμε, έχω ένα lip gloss εδώ, της Eredue. Λοιπόν, είναι Eredue, ναι. Τι κάνω, ρε μαλάκα. Εντάξει, είναι της Eredue, εδώ, στο διάλογο, Forever Gloss λέγεται. Είναι το νούμερο 17, θα το χρησιμοποιήσω για highlighter τώρα, γιατί, εντάξει. Lip gloss, γιατί. Θα τις βάλω εδώ λίγο στη μητούλα, για να γυαλίσει. Λίγο εδώ. Θα το στρώσω τώρα, μην νομίζετε ότι θα το αφήσω έτσι. Και, ακούστε να σας πω, τώρα τι θα γίνει. Επειδή η Ιωάννα δεν γυαλίζει και όσο θα ήθελα, θα σας πω τι γίνεται τώρα αυτή τη στιγμή, ας πούμε. Ποια είναι η λογική. Παίρνω αυτό, που είναι... Glitter shaker. Είναι shaker, ξέρω εγώ, glitter shaker λέει. For hair, body and party application. Επειδή η Ιωάννα σήμερα θα πάει σε party, ένα τέτοιο σκεφτείτε, παίρνεις αυτό και το βάζεις στη μύτη της. Εδώ χύνω λίγο. Για να γυαλίζει, ρε παιδί μου, γιατί θα πάει σε πάρτι, τέλος. Δηλαδή να μην είναι λίγο απαστράπτουσα, δεν έχω δίκιο. Έτσι, εδώ δεν έχει... Τώρα μη σου πω ότι θα κάνω και έτσι. Για να είσαι πραγματικά απαστράπτουσα. Καλά, φοβερή, κάτσε με. Σαν να κλειγες, ξέρω εγώ, 43 χρόνια και να γυάλισες απλά. Αλλά με στυλ. Κοιτάξτε πόσο πίθανο φαίνεται. Λοιπόν, τώρα δεν μας βοηθάει και ο φωτισμός, ρε γαμώτο, να τα δείξω αυτά τα πολύ ωραία που κάνω αυτή τη στιγμή. Εδώ. Έτσι. Το κάνετε και έτσι. Να πάει παντού, ρε παιδί μου, εδώ. Να έχετε μια γελάδα. Λοιπόν, μετά το βλέπετε. Παιδιά, θα κάνω κάτι μετά. Θα σας βγάλω φωτογραφία και θα σας βάλω... Αυτό. Λοιπόν, παίρνετε ρούζ. Τώρα ρούζ, επειδή είναι καλοκαίρι, να τα κάνετε λίγο έντονα. Καταλάβατε. Κανονικά έπρεπε να το έχω βάλει πριν τη χρυσόσκονη, αλλά δεν γαμιέται, θα το βάλω μετά. Και κάνω έτσι εδώ. Τα καλύπτω όλα δηλαδή. Έτσι. Τι δεν σ' αρέσει, ρε Ιωάννα, και γελάς. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, έτσι. Και θα βάλετε και εδώ λίγο στη μητούλα, εδώ λίγο. Γιατί τα βλέπω αυτά, είναι φοβερά που τα βλέπω. Δεν σ' αρέσει. Εγώ τώρα σου κάνω το μακιγιάζ από τις κομπέλες που βλέπουμε έξω. Με τις τερακότες και τέτοια λέγω, σου κάνω πιο γρήγορα. Λοιπόν, εδώ έχει κολλήσει και μία τρίχα από το πολύ το γκλός, ας πούμε. Αλλά δεν έχει σημασία. Είναι τρίχα μου. Καλέ, το πινέλιο ήταν, έφυγε από το γκλός. Λοιπόν, έτσι. Εντάξει.
Αυτό είναι το αποτέλεσμα της τερακότας, ρε παιδί μου, σκεφτείτε. Ή μια σκότα σε Ή μια σκότας που αποφάσισε να βγει βόλτα. Λοιπόν, βάζουμε παντού λίγη τερακότα, έτσι, γιατί να είναι ομοιόμορφο το αποτέλεσμα, γιατί δεν είναι και ωραίο να έχουμε λίγη τερακότα, ας πούμε, στο μάγουλο. Και τώρα θα σας πω τι γίνεται. Λοιπόν, είναι πολύ σοβαρό αυτό. Λες και έχω φάει μπουνιά. Σώπα καλέ. Τώρα που έχει αυτό το φοβερό μακιγιάζ, ταιριάζει και ένα πάρα πολύ... Δεν σ' αρέσει το μακιγιάζ σου, μην μου πεις. Ταιριάζει και ένα πάρα πολύ, ας πούμε, ωραίο κραγιόν έντονο. Θα της βάλω μολύβι για να αναδείξω το χείλος της. Και επειδή η Ιωάννα πέφτουν όλα κάτω, ποιος χαίστηκε όμως έτσι ένα πράγμα. Εντάξει, άντε γεια. Επειδή η Ιωάννα έχει μικρά χυλάκια, βλέπετε δεν είναι χιλάρες, ρε παιδί, χυλάκια. Θα τα δημιουργήσω, θα τα αναδημιουργήσω. Είσαι έτοιμη, κορίτσι μου? Μπράβο, έτσι, ξέρεις εσύ τι βάζεις. Απλά πάω το μολυβάκι 1 εκατοστό, ας πούμε, πιο πάνω. Από το χείλος της, κάνω εδώ κανονικά, θα σας το δείξουμε μετά, μην αγχώνεστε δηλαδή. Έτσι, εξωτερικά, για να φαίνεται λίγο πιο μεγάλο. Θα βάλω και κραγιόν, δεν σας αφήσω έτσι. Λοιπόν, έτσι. Θα το πάω και λίγο πιο κάτω, γιατί όχι δηλαδή να μην φαίνεται πιο έντονο. Εντάξει, φοβερό. Με το σπουδαρίκι μέσα. Θα βάλω και λίγο πάνω, δεν έχει σημασία ας πούμε, που το κραγιόν είναι άλλο χρώμα και το μολύβι άλλο. Το θέμα είναι να δείξουμε τα χείλη μας και να βάλουμε μολύβι, ας πούμε, για να μην φύγουνε. Να μην φύγει το κραγιόν. Καλά, φοβερό, εντάξει. Άντε γεια. Μαλάκα, ξέρεις τι ζήλια θα φάνε οι άλλες. Το που βγεις έξω. Δεν ξέρω με ποιον θα πας για ποτό. Αυτό έχει συμβεί, τώρα να σας εξηγήσω γιατί γίνεται αυτό, έχει συμβεί για να σταθεί πολύ ωραία το κραγιόν της. Λοιπόν, χρησιμοποιώ τώρα ένα κραγιόν έντονο, καλοκαιρινό απόλυτα, μην το συζητήσουμε. Χρησιμοποιώ ένα της MAC, ποιο είναι? Εντάξει, είναι retro matte, ruby goo. Εντάξει, η κάμερα είναι για τον Μπούτσο, αλλά ποιος σχέστηκε, ξαναλέω. Της το βάζω και αυτό, είναι πολύ, πολύ σταθερό τώρα τι να λέμε. Δεν έχει σημασία που δεν έχουμε υδατώσει τα χείλη από κάτω και θα κάνει σπασίματα, όχι καμία. Άνοιξε κούκλα. Έτσι, να είσαι προετοιμασμένη για αυτό το φοβερό μακιγιάζ. Λοιπόν, βάζω έτσι αρκετό ρε παιδί μου, δεν το λυπάμαι. Κραγιόν είναι, σιγά θα πάρουμε άλλο. Ξέρω και το δόντι, αλλά και τι έγινε. Λοιπόν, θα βάλω και δεν μυρίζει υπέροχα όμως αυτό το κραγιόν που σου βάζω. Όχι, γιατί σου βάζω το καλύτερο. Λοιπόν, έτσι. Ναι, εντάξει, φοβερό. Είναι σαν διάσταση αυτό το μακιγιάζ. Στην εξωγήινη μάτα. Μπορείς να μην γελάσεις, παρακαλώ. Λοιπόν, τώρα σχεδόν έχουμε τελειώσει. Έτσι. Είδες τι φοβερό. Και φαίνεται τελείως φυσικό το αποτέλεσμα. Δεν σ' αρέσει, μου πεις. Έχω τα λάθη. Λοιπόν, θα βάλω και πάρα πολύ μάσκαρα τώρα. Πάρα πολύ. Έτσι. Εδώ κούκλα μου. Δεν πειράζει να με γεμίσω πάνω το βλέφαρο, ούτε από κάτω. Γιατί είπαμε... Πολλοί θα το δουν, λίγοι θα το καταλάβουν. Εδώ, άμα μου τζιρωθείτε, θα το καθαρίσουμε μετά, ρε παιδί μου. Ή στην τελική, άμα έχετε χωρίσει, πάτε στον πρώην και του λέτε κλαίω με μαύρο δάκρυ. Αυτό. Μεστή. Εγώ πιστεύω, κορίτσια, ότι αν έχετε χωρίσει και εμφανιστείτε με ένα τέτοιο μακιγιάζ, πραγματικά θα γίνει πάταγος. Και εμένα πρώην μου γύρισε. Ένα πράγμα. Ξαφνικά δεν ήθελε ούτε να τη δει. Και με το που την είδε έτσι... Τώρα, κοιτάξτε ρε παιδί μου να τη βάλετε και πάρα πολύ σωστά τη μάσκαρα. Έτσι εδώ, απλά να βάλουμε λίγο, να βάψουμε τις τρίχες. Αυτή είναι η λογική της μάσκαρα. Λοιπόν, θα το καθαρίσω και δεν θέλω να νιώθεις άσχημα για το... Όχι, εμένα μου αρέσει, είναι ωραία. Λοιπόν, έτσι φοβερά και ανυπερθέτως πήγα να πω. Και να σας πω και κάτι, και γιατί δεν γουστάρω ρε φίλε να βγει έτσι, απλή.
παίρνω ένα ασημένιο μολύβι και τις κάνω εδώ, ας πούμε, σπάζοντας τη μύτη του μολυβιού, ένα πράγμα, ας πούμε. Τις κάνω εδώ έτσι, για να δώσω λίγη γυαλάδα. Έτσι. Πώς αλλιώς πες. Εσύ είσαι ειδικός, εσύ ξέρεις. Από εδώ δεν το έχεις κάνει. Όχι, όχι, δεν έχω βάλει πολύ. Ναι, το παρατήρησα τώρα. Δηλαδή, όχι, δεν έχω βάλει πολύ, δεν έχω βάλει τη σωστή ποσότητα. Λοιπόν, και τώρα παίρνω με το χέρι μου, δεν έχει σημασία που έχω όλα τα σκατά επάνω. Κάνω έτσι και καλά να μην φαίνεται έντονα, ρε παιδί μου, ότι είναι φυσική γυαλάδα του ματιού μου αυτή. Λοιπόν, κραγιονάκι κούκλα, χρυσόσκονες παντού. Λοιπόν, αυτό όπως βλέπετε είναι ένα μακιγιάζ της Ιωάννας για να βγει απόψε μια βόλτα. Μέχρι τη συγκρού. Θα πάει να βρει τον Alex Lighting για να κάνουν παρέα. Κάπως έτσι βάφτει κι αυτός να βγαίνει έξω. Είμαστε εμπνευσμένοι από αυτού του ανθρώπου το μακιγιάζ. Δεν ξέρω αν το έχετε δει. Ξαναγυρίσαμε στον Alex λοιπόν, στον Αλεξάκη τον Κεραυνό. Εντάξει, νομίζω ότι καταλαβαίνετε όλες ότι είναι φοβερό. Η Ιωάννα πώς νιώθεις με αυτό το μακιγιάζ? Τέλεια. Στο παιδιά πες το. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Θα βάλουμε και μια φωτογραφία να με δούνε, γιατί δεν βοηθάει ο φωτισμός. Ναι, ναι, θα βάλουμε και μια φωτογραφία. Πώς θα τη βάλουμε ακριβώς τη φωτογραφία? Θα το φτιάξουμε. Α. Λοιπόν, κάντε like, share, thumbs up. Για άλλα τέτοια βίντεο, μακιγιάζ και άλλα πολλά θα σας δείξουμε και DIY συμβουλές για να κάνετε... Θα πνιγώ, μωρή, εδώ μου στάθηκε το γονάρι. Λοιπόν, θα σκεφτούμε και άλλα βίντεο, επειδή μου η Ιωάννα θα φύγει τώρα διακοπές. Αυτό ήταν ένα βίντεο που της το έκανα για να ξέρει πώς να βγαίνει έξω, ας πούμε. Και μέσα. Και μέσα, ναι. Κάντε like, Share, πολλά thumbs up, subscribe, μοιραστείτε μας. ακολουθήστε μας στο Instagram, Twitter, Snapchat. Αυτά. Παντού, γιατί θα σας κάνουμε και άλλα τέτοια πολλά. Να πω, ακούστε, κάντε μας, πώς το λένε follow στο Instagram, ωραία. Κάντε μας follow στο Instagram, Ninaki D και Ioannas.sigma.pi. ναι, SPI. και θα βάζουμε και εκεί φωτογραφίες τέτοιες φοβερές, έτσι θα σας λέμε τα προϊόντα που χρησιμοποιούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Γίναμε εδώ μέσα πηγολαμπίδες, να είμαστε καλά. Να σας πω και κάτι. Όχι, δεν μ' αρέσει, είναι πάρα πολύ απλό. Δώστε με ένα λεπτό. Θα βάλω ένα ρουζάκι σπασμένο που έχω, όχι ότι είναι χαλασμένο, απλά είναι λίγο σπασμένο. Και θα το βάλω εδώ, έτσι, και εδώ, που έχει αυτό το κενό η Ιωάννα, ας πούμε, το make-up, γιατί εντάξει. Άνθρωποι είμαστε, ρε παιδιά, δηλαδή δεν μπορούμε να κάνουμε ένα λάθος στο μακιγιάζ. Αυτά από εμάς. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια. Μη σου φύγει το κραγιόν, δεν θα μπορείς να βγεις. Φιλάκια πολλά, να προσέχετε. Δείτε την Ιωάννα Καμερόστε, τι είναι. Να το. Λοιπόν, αυτό είναι το μακιγιάζ, να προσέχετε. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ τερακότα τώρα το καλοκαίρι, παιδιά. Να προσέχετε. Μουα.